Για να καλλιεργήσουμε ρύζι, ξεκινάμε με έδαφος πλούσιο σε θρεπτικά στοιχεία που το φροντίζουμε για να μείνει γόνιμο και υγιή στο μέλλον. Σπέρνουμε με προσοχή και φροντίζουμε το νερό να χρησιμοποιείται σωστά, ώστε το χώμα να μένει γόνιμο. Αφήνουμε το ρύζι να αναπτυχθεί φυσικά και το θερίζουμε, χωρίς να επιβαρύνουμε το έδαφος. Έτσι, παράγουμε ρύζι με σεβασμό στη γη, προστατεύοντας το περιβάλλον και τις επόμενες γενιές.